δεν γίνεται παρά να απορεί κανείς με αυτό που θα σας πω μόλις τώρα. Κρατηθείτε. Παρατηρώ λοιπόν ότι οι ρωσικές οι ομάδες, όλες οι ρωσικές οι ομάδες, στο ποδόσφαιρο, στο μπάσκετ, ξέρετε, που τα προηγούμενα χρόνια συμμετείχαν στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, και έχει σημασία αυτό. Γιατί έχει σημασία? Γιατί η Ρωσία δεν ανήκει στην Ευρώπη, η Ρωσία δεν ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ρωσία ούτε καν ανήκει στο ΝΑΤΟ, έτσι, παρόλο που είναι τύπης ορθόδοξη χώρα, χριστιανική ας το πούμε, αλλά συμμετείχε μέχρι και το 22 στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Ας πούμε, και καλησπέρα σε όλους τους φίλους στο live chat, ας πούμε ότι συμμετείχε επειδή συνόρευε με χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συνόρευε. Γιατί τυπικά, επαναλαμβάνω, η Ρωσία ανήκει στην Ασία. Ωραία. Και πού είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι, και προσέξτε πολύ καλά τι θα πω, ενώ η Ρωσία κατηγορήθηκε ότι εισέβαλε στην Ουκρανία, πράγμα που όντως έκανε, αλλά είχε από ό,τι φαίνεται κάθε λόγο να το κάνει, εν τούτης βλέπουμε κάτι πραγματικά απίστευτο. Ότι οι Ευρωπαίοι, γι' αυτό και λέω στον τίτλο Ευρωπαίοι κουφάλες στο εξώφυλλο, οι Ευρωπαίοι δεν έδειξαν την ίδια τιμωρητική στάση απέναντι σε ένα άλλο κράτος, το οποίο αυτή τη στιγμή όχι απλά κάνει εισβολή, διαπράττει γενοκτονία. Γνωρίζουμε όλοι ποιο είναι αυτό το κράτος το οποίο αυτή τη στιγμή διαπράττει γενοκτονία. Ας σηκώσουμε τα χέρια μας ψηλά, να πούμε ναι, έχοντας φωνεύσει πάνω από 200.000 αθώους ανθρώπους, οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με τον πόλεμο. De facto είναι αυτό που σας λέω, έτσι. Τα νούμερα που κάνουν λόγο για 70 με 80.000 νεκρούς στην γνωστή περιοχή, καθώς πλέον δεν μας επιτρέπουν ούτε να λέμε λέξεις στο YouTube, τόσο πλέον λογοκρισία έχει πέσει, ούτως ή άλλως το κανάλι μου το έχουν θάψει, έτσι. Αλλά αυτούς που εννοώ δεν έδειξαν οι Ευρωπαίοι την ίδια στάση τιμωρίας. Γιατί εγώ βλέπω ότι οι ομάδες τους στο ποδόσφαιρο, στο μπάσκετ, ακόμα και η εθνική τους η ομάδα συνεχίζει και συμμετέχει κανονικότατα σε όλες τις διοργανώσεις, και μάλιστα χθες στο ποδόσφαιρο η εθνική τους κέρδισε τη Μολδαβία 0-4. Έτσι, αν θέλετε θα σας λέω και ποιοι βάλαν τα γκολ. Και επίσης συμμετείχαν οι ομάδες τους στο ποδόσφαιρο, όπως επαναλαμβάνω και στο μπάσκετ αλλά και σε άλλες διοργανώσεις, κανονικότατα και στα προκριματικά του Champions League, του Europa League και του Conference. Αυτούς γιατί δεν τους τιμώρησαν οι Ευρωπαίοι? Να, μια πάρα πολύ καλή ερώτηση, την οποία θέλω να τη σχολιάσετε. Αυτούς γιατί δεν τους τιμώρησαν οι Ευρωπαίοι? Πάμε με κυρώσεις, με οικονομικές κυρώσεις, με κλείσιμο λογαριασμών, με αποκλεισμούς ομάδων, με αποκλεισμούς σε πολιτικό επίπεδο, σε διπλωματικό επίπεδο,
σε παγκόσμιο επίπεδο, ενώ τους άλλους δεν τους έχουν αποκλείσει από όλες τις διοργανώσεις. Απέναντίας, μια χαρά συνεχίζεται η γενοκτονία εκεί κάτω, μια χαρά συνεχίζουν και τους παρέχουν και τα όπλα τους, μια χαρά συνεχίζουν και τους δίνουν και αεράμινα, μια χαρά συνεχίζουν και στέλνουν μαζί από κοινού πράκτορες στην χώρα εχθρό αντίπαλό τους, που ξέρουμε όλοι ποιοι είναι, έτσι, οι αρχαίοι Πέρσες, σύγχρονοι πλέον αυτοί που είναι, έτσι. Και δεν γίνεται παρά να απορρίσω που κανείς δεν το έχει σχολιάσει μέχρι και σήμερα σε ένα, να μην βρίσω πάλι γιατί είμαι και φορτωμένος, δεν το έχει σχολιάσει αυτό το πράγμα μέχρι και σήμερα ένα άτομο, ένα άτομο στα social media. Να κάνει απλά την ερώτηση, έτσι, να απορρίσει και να πει, ρε φίλε, κάτσε λίγο ένα λεπτό, να μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Οκ, ας πάμε πάσο. Και ας υποθέσουμε ότι όντως οι Ρώσοι εισβάλλανε στην Ουκρανία, πες ότι είχαν χιλιάδικα. Εγώ θα σου πω ότι είχαν χιλιάδικα, έτσι, που από ό,τι φαίνεται δεν είχαν. Πες ότι είχαν χιλιάδικα οι Ρώσοι να εισβάλλουν στην Ουκρανία. Οι άλλοι πόσα άδικα είχαν να εισβάλλουν εκεί που εισβάλλανε? Πόσα? Από το 1 μέχρι το 100 πόσα λέτε? Εγώ θα πω 99. Και δεν γίνεται να μην απορρίσω με κάποιους ανθρώπους στο περιβάλλον μου και στον περίγυρό μου, λοιπόν, οι οποίοι όταν με ρωτάνε με ποιους είσαι, λες και πρόκειται για ποδοσφαιρικό αγώνα. Καλησπέρα παιδιά, Σταύρο, Αλέξανδρε, Ποσειδόνια, Αστέρι, Τάντα, καλησπέρα σε όλους, Λίτσα, Αντώνη Πρέμο, γεια σας παιδιά, ο Αποστόλης, η Χρύσα, ο Νίκανδρος, δεν ξέχασα κάποιον, καλησπέρα σε όλους εσάς που έχετε γράψει μέχρι στιγμή στο live chat, εύχομαι να είστε καλά. Λοιπόν, και με ρωτάνε πολλές φορές, εσύ με ποιους είσαι? Και όταν π.χ. λέω ότι είμαι με αυτούς που φοράνε τα λευκά, τα ασπρόμαυρα βασικά, όχι λευκά, τα ασπρόμαυρα τουρμπάνια, έτσι. Με αυτούς είσαι? Κοίτα τώρα, τους βρωμιάριδες. Άκου τώρα λεξιλόγιο που χρησιμοποιεί ο Κατσαπλιάς για έναν λαό που από το 40 μέχρι και σήμερα, εδώ και 85 χρόνια, να πω 48, άντε, 47-48, βιώνει εισβολή, πολιορκία, έτσι, εχθρότητα και εκτοπισμό από τις πατρογονικές του εστίες. Με τη δικαιολογία ότι, ξέρετε, έπρεπε να φυτέψουμε εδώ πέρα ξανά αυτούς που έμεναν παλιά. Αυτή είναι η δικαιολογία. Και τους λέω, τι λέτε ρε μαλάκα, τι λέτε ρε? Μετά από 2.000 χρόνια θυμηθήκαν ότι ανήκουν κάπου? Μετά από 2.000 χρόνια θυμηθήκαν ότι κάπου πρέπει να ανήκουν? Μια χαρά, ούτως ή άλλως, έτσι, ξέρουμε όλοι ότι πρόκειται για θρησκεία. Δεν είναι έθνος. Παιδιά, δεν είναι έθνος. Αυτό το έκτρωμα, έτσι, δεν είναι έθνος. Δεν μπορεί να αποκαλείται έθνος, ράτσα, φίλη, έτσι. Μια χώρα η οποία, αν τους δείτε σε ένα αεροδρόμιο ή ακόμα και στη χώρα τους, αποτελούνται πλέον από Ρώσους, από Πολωνούς, από Έλληνες, από Ιταλούς, από Ιάπωνες, από Μαύρους, από Αιθίωπες, από Αφρικάνους, από Αμερικάνους, Ολλανδούς, Σκοτσέζους. Είναι ένα σκορποχώρι ρε φίλε. Έτσι, τουλάχιστον τους Έλληνες τους βλέπεις και λέμε τώρα, αυτός είναι Πόντιος, αυτός είναι Κρητικός, αυτός είναι Επιρώτης,
Έτσι. Αυτός είναι νησιώτης, αυτός είναι Μακεδόνας. Πάνω κάτω τον Έλληνα τον βάζεις σε κατηγορίες και τον ξεχωρίζεις. Αυτούς που τους βλέπεις και είναι ο άλλος είναι σαν Ιρλανδός. Ιρλανδός. Έτσι. Τι είναι αυτός δηλαδή? Από ποια φυλή από τις 12 είναι? Από καμία. Από ποια φυλή από τις 12 είναι? Από καμία. Θα το ξαναπώ. Άρα τι θέλουν να μας πούνε? Γι' αυτό λένε η μάνα μετράει. Η μάνα παίζει ρόλο. Η μάνα παίζει ρόλο. Άρα είσαστε international. Και δεν είσαστε ένα κράτος, έθνος, οντότητα όπως είμαστε π.χ. εμείς, με όντως μακρά ιστορία. Έχετε δημιουργήσει αυτό το παραμύθι ότι η μάνα είναι που μετράει, έτσι, η μάνα είναι που κάνει αυτόν που εννοώ, η μάνα τον κάνει, έτσι. Και με το παραμύθι αυτό βάζουν μέσα Κογκολέζους, Αυστραλούς, Αιθίωπες, Άραβες, Φίνικες, Σιμίτες, Ιεμενίτες, από όλη τη γη. Από όλη τη γη. Οπότε τι θέλουν να μας πούν αυτοί οι άνθρωποι? Ότι έχουν τι? Έχουν κληρονομικά δικαιώματα σε μια χώρα που είχαν να πατήσουν 2.000 χρόνια και όπου υπάρχουν πάρα πολύ έντονες αμφισβητήσεις και αμφιβολίες ότι υπήρχαν ποτέ. Έτσι. Όπως μας το παρουσιάζει η ιστορία. Έτσι. Όπως μας το παρουσιάζει η ιστορία. Το ξανατονίζω, έτσι. Δεν θέλω τώρα να επεκταθώ γιατί θα αναγκαστώ να πω ξανά ονόματα και λέξεις και δεν θέλω, αφού σας είπα ότι ούτως ή άλλως το κανάλι μου είναι ταλαιπωρημένο. Ωραία. Από εκεί και πέρα, εσείς που είσαστε όχι με αυτούς με τα λευκά τα τουρμπάνια, έτσι, αλλά με τους άλλους, έχετε πέσει σε μία λούμπα, έχετε πέσει σε μία ψευδαίσθηση ότι αυτοί με κάποιον μαγικό τρόπο, βλέπετε όποιος πλησιάζει έστω και λίγο γεωγραφικά την Τουρκία μέσω κατάκτησης, αμέσως αρχίζουν οι εγχώριοι, Ταλιμπάν, και λένε θα πάει να πάρει την Τουρκία, θα πάει να μας φέρει την Τουρκία. Στο πιάτο θα στη φέρει, να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Δηλαδή είτε η Ρωσία κάνει βήματα κατάκτησης στο Ντομπάς, στο Ντονέτσκ, έτσι, οπουδήποτε, και βγαίνει η Μαύρη Θάλασσα, οπότε σου λέει θα χτυπήσει την Τουρκία. Είτε το Ισραήλ, έτσι, είπα και τη λέξη, είτε το Ισραήλ κάνει διάφορα χτυπήματα, μεγαλώνει και σου λέει θα πάρουμε την πόλη. Εγώ θα σου πω κάτι, φίλε, με αυτήν την ψευδαίσθηση να κοιμάσαι, γιατί αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ, μα τον αιώνα τον άπαντα. Δεν υπάρχει περίπτωση κανένας να σου δώσει ποτέ τίποτα. Άμα θέλεις να κάνεις κάτι, θα το πω έτσι ομά, κάντο μόνος σου. Αν έχεις κάκαλα να το κάνεις, κάντο μόνος σου. Δεν χρειάζεσαι κανέναν, υποτίθεται, αφού είσαι τόσο ισχυρός και δυνατός και μάω, έτσι, όχι μάω, καταλάβατε, ωραία. Λοιπόν, αφού είσαι εσύ λοιπόν τόσο τέτοιος γαμάτος, πήγαινε και κάνε το εσύ, ρε φίλε. Γιατί δεν πας? Γιατί είσαι δύσκολα. Γιατί δεν έχεις νεολαία, γιατί δεν έχεις άντρες. Έτσι, γυναίκες έχεις πλέον. Οι γυναίκες είναι όλες γυμνασμένες πλέον. Όλες, φέτες. Εντάξει, κόλλο, μπούτια, πλάτες, χέρια. Και τα αγόρια και οι άντρες τι είναι? Τι είναι? Λουλούδες είναι. Λουλούδια. Με εξαιρέσεις, π.χ. γυμναστική ακαδημία, στρατός, έτσι, και τα λοιπά, σώματα ασφαλείας, πυροσβεστική, λιμενικό, βλέπουμε μία νεολαία και κάτι άντρες, το λέω και μου έρχεται να κάνω αναγούλα, οι οποίοι είναι όλη μέρα με ένα κινητό στο χέρι, όλη την ημέρα, αυνάν,
Όλη μέρα με ένα κινητό στο χέρι, ταλαιπωρημένοι, αγύμναστοι, καμπούρα, έτσι πάει. Το κορμί τους έτσι πάει. Άμα βλέπανε οι παππούδες τους και οι προπαππούδες τους ότι πολεμούσαν για αυτά τα χαϊβάνια, τα καθυστερημένα, τα καθυστερηλήθια, θα λέγανε 1000 χρόνια να είχαμε πεθάνει. Να μην είχαμε θυσιαστεί για αυτά τα παιδιά. Που είναι έτσι. Αμόρφωτα. Ακοινώνητα παντελώς, μηδέν ευγένεια, μηδέν. Δεν χαιρετάνε μεγαλύτερους, δεν σηκώνονται να καθίσουν μεγαλύτεροι, δεν χαιρετάνε, δεν λένε καλημέρα πρώτοι σε μεγαλύτερους, δεν σέβονται τους μεγαλύτερους, δεν μιλάνε με τρόπους, δεν έχουν κοινωνική χειραφέτηση. Και λες τώρα, με αυτά τα σκουπίδια θα πας να πάρεις την πόλη? Δεν υπάρχει περίπτωση, φίλε, κάτσε κοιμήσου, βούλωνε. Κάτσε κοιμήσου και βούλωνε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι. Και δεν θα σου πω εγώ ότι αυτά τα τσογλάνια τα οποία τώρα κράζω δεν έχουν μόρφωση. Μια χαρά μόρφωση έχουν. Έτσι. Όλα αυτά τα παιδιά μια χαρά μόρφωση έχουν. Όλα έχουν από 1-2 πτυχία. Όλα. Αλλά είναι τόσο κακομαθημένα, τόσο ασεβέστατα, που καμιά φορά λέω, από ποια μεριά βγήκανε από τη μάνα τους? Από μπροστά ή από πίσω βγήκανε? Και φυσικά παίρνει η μπάλα και τους γονείς τους, οι οποίοι είναι αλλαντάλλων παπαντάλλων, που αυτό φυσικά δεν μας αφορά σήμερα. Εντάξει. Εμείς εδώ σήμερα κράζουμε τη Δύση. Τους Ευρωπαίους κράζουμε. Έτσι. Αυτό κάνουμε. Κράζουμε τη Δύση. Δεν κράζουμε την Ελλάδα. Την Ελλάδα, τους Έλληνες, τους νεοέλληνες, τους έχουμε κράξει σε άλλες εκπομπές. Λοιπόν, κράζουμε τους Δυτικούς, επαναλαμβάνω, γιατί κάνουν τα στραβά μάτια σε αυτούς που τώρα στη Μέση Ανατολή έχουν βάλει φωτιά. Όχι τώρα, από το 47 έχουν βάλει φωτιά. Έτσι. Ενώ υπήρχε απόλυτη ειρήνη στην περιοχή, έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, ζούσαν αρμονικά χριστιανοί, Παλαιστίνοι, οι οποίοι ήταν μουσουλμάνοι, και Εβραίοι. Και επίσης μεγάλο ποσοστό Εβραίων κατοικούσε στο Ιράν, στην Περσία, χωρίς να τους πειράζει σχετικά κανένας και υπό μεγάλη προστασία, ως οι απόγονοι των ανθρώπων του βιβλίου. Εντάξει. Ανθρώποι του βιβλίου ήταν και οι Έλληνες και οι Εβραίοι. Εντάξει. Αν έχετε απορία. Λοιπόν, άνθρωποι του βιβλίου. Πώς λοιπόν να το ανεχτεί κάποιος αυτό το πράγμα? Δεν είναι άδικο? Καταρχάς δεν είναι άδικο για τους Ρώσους αθλητές. Ξεκινά από αυτό. Γιατί να δίνουν διάφορες ευρωπαϊκές χώρες να παραχωρούν τις έδρες τους, έτσι, σε ομάδες της χώρας που διαπράττει γενοκτονία κάτω, έτσι, πάνω από 200.000 νεκροί, πάνω από 200.000 άμαχοι αθώοι νεκροί. Και συνεχίζεται μερικοί, έτσι, λοιπόν λέει, δεν θα το σχολιάσω τώρα, θα φας αποκλεισμό, εντάξει, θα φας αποκλεισμό. Όλοι οι μεγαλύτεροι αξίζουν σεβασμό. Δεν θα διαβάσει το σχόλιο του, εντάξει, ενός κυρίου που έγραψε. Όλοι οι μεγαλύτεροι αξίζουν σεβασμό. Ξεκινάς από αυτό, πρώτα σέβεσαι, μετά λες καλημέρα, και αν δεν σου πει καλημέρα, και αν δεν σε χαιρετήσει, και αν δεν σε σεβαστεί, τότε έχεις κάθε δικαίωμα να μην τον σεβαστείς κι εσύ. Εντάξει, όχι πιο πριν. Ωραία. Και επειδή βλέπω ότι τώρα βάζεις και το smiley και γελάς, θα φας και οριστικό απόκλεισμα από το κανάλι. Εντάξει, οπότε χαιρετάς. Εντάξει, χαιρετάς, γιατί έτσι είναι αυτά. Πρώτα ξεκινάς. Πάντοτε. Αυτό πρέπει λίγο να έχεις και λίγο ασιατική κουλτούρα. Πάντοτε σέβεσαι έναν άνθρωπο, είτε τον ξέρεις είτε όχι,
ειδικά όταν είναι μεγαλύτερός σου, και αν αυτός ο άνθρωπος αύριο μεθαύριο σου δείξει ότι δεν σε σέβεται, δεν σε υπολογίζει και σε θάψει και σε κάνει άλλα προβλήματα, εντάξει, τότε έχεις κάθε δικαίωμα να μην το σεβαστείς. Αλλά αυτό που παρατηρώ εδώ πέρα με ξεπερνάει. Λοιπόν, επανέρχομαι ξανά στο θέμα της εκπομπής, το οποίο είναι, επαναλαμβάνω, η τιμωρία της Ρωσίας, αλλά όχι του Ισραήλ. Αυτό είναι το θέμα της σημερινής εκπομπής. Στο Ισραήλ λοιπόν κάνουν οι Ευρωπαίοι τα στραβά μάτια, ενώ στους Ρώσους όχι. Με εξαίρεση μερικούς Έλληνες, και συγχαρητήρια. Για μένα συγχαρητήρια αυτό που κάνανε με τα πλοία. Για μένα προσωπικά. Αν και δεν κερδίζεις κάτι, αυτό το ξέρεις, έτσι. Δεν κερδίζεις κάτι. Αυτό που είναι να κάνουν θα το κάνουν. Δείξτε το με πιο ωραίο τρόπο, δεν χρειάζεται να πας στα πλοία τους που κατεβαίνουν, δεν χρειάζεται. Δείξτε το αλλιώς. Δείξτε το, ας το πούμε έτσι, όταν δεν είναι μπροστά σου. Εντάξει, λοιπόν. Ωραία. Και από εκεί και πέρα, θα πρέπει από αυτό και μόνο να εξαχθούν κάποια πολύ σοβαρά συμπεράσματα. Είναι αυτό που γράφει και ο Αστέρης. 2 μέτρα και 2 σταθμά δυστυχώς η διεθνής κοινότητα, φίλε Γιάννη. Έτσι ακριβώς. Με εξαίρεση μερικούς Έλληνες, Ισπανούς, που οι Ισπανοί είναι top στο θέμα της ελευθερίας, παρόλο που οι ίδιοι έκαναν πάρα πολλά ως κονκίσταδόρες, οι Ισπανοί έχουν βάλει μυαλό. Οι Ιρλανδοί, που είναι επίσης ένας άλλος λαός, ο οποίος είναι άρρηκτα συνδεδεμένος με το δικαίωμα της ελευθερίας και των συνόρων του, έχει δεινοπαθήσει από τους Άγγλους όλα τα προηγούμενα χρόνια, έτσι. Η Ιρλανδία, αυτές είναι οι μοναδικές χώρες. Η Ιρλανδία, η Ισπανία και μερικοί Έλληνες. Είναι οι λαοί της Ευρώπης. Φυσικά και οι Γερμανοί, να πω ότι προσπάθησαν να δείξουν μία δόση συμπαράστασης, αλλά βλέπετε το κράτος τους απαγόρευσε παντελώς. Αν έχετε την ίδια απορία με μένα, είσαστε σε πολύ καλά νερά. Απαγόρευσε το κράτος τους οποιαδήποτε διαδήλωση υπέρ των Παλαιστίνιων. Αν αυτό δεν δείχνει κάτι για τη Γερμανία, τότε τι είναι? Φαίνεται πως εδώ και πολλά χρόνια κάποιοι ελέγχουν και κρατάνε τα ενία της Γερμανίας. Αυτό είναι σίγουρο. Μπορούμε να εικάσουμε ότι από το 14 τουλάχιστον έγινε κάποια, έτσι, κατάληψη εξουσίας. Τι γράφει ο Σταύρος? Ο Μακρόν μίλησε μόλις για ίδρυση επίσημου Παλαιστινιακού κράτους. Οι τραπεζίτες, λέει, έθεσαν τη Γαλλία σε καθεστώς οικονομικής επικουρίας. Όπως καταλαβαίνετε, και οι Γάλλοι έχουν προσπαθήσει αρκετά στον πόλεμο αυτόν να πιέσουν καταστάσεις, και οι Γάλλοι. Ευχαριστώ πολύ, Σταύρο, για το σχόλιο σου. Αλλά τι, να σας πω τι θα γίνει? Ξέρω πολύ καλά τι θα γίνει. Βλέπετε τα πάντα, ακόμα και η Γαλλία και όλοι αυτοί, τα πάντα είναι μιλημένα, τα πάντα είναι συζητημένα. Λοιπόν, αφού έγινε μια άνευ προηγουμένου πολιτισμένη δυτική γενοκτονία στη Γάζα, άνευ προηγουμένου δυτική, με την ανέχεια, έτσι, με την ανοχή της Δύσης γενοκτονία στη Γάζα, ωραία. Θα πούνε μετά, ναι, ήρθε ο καιρός να γίνει κράτος η Παλαιστίνη. Ναι. Και τι πιστεύετε ότι θα γίνει? Αυτό το κράτος το οποίο θα δημιουργηθεί εκεί θα περιλαμβάνει τα μέχρι σήμερα όρια που είχαν οι Παλαιστίνοι? Όχι, φυσικά. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό.
θα τους παραχωρήσουν αυτό που έλεγε και ο Τραμπ. Θα τους παραχωρήσουν ένα μικρό κομματάκι της γης τους, προσέξτε το λίγο τώρα αυτό. Κάτσε λίγο, θα έρθω λίγο μπροστά. Ωραία. Θα τους παραχωρήσουν ένα μικρό κομματάκι της γης που είχαν ήδη. Και θα τους πούνε, αν τους πούνε, αν, καλησπέρα και στιγμής αν είμαι, αν τους πούνε, πάρτε κράτος. Ωραία. Θέλετε να σας το κάνω λίγο πιο λιανά. Καλησπέρα και στην Ιλιάνα. Γεια σου Ιλιάνα μου, γεια σου κορίτσι μου. Λοιπόν, να το κάνουμε λίγο πιο λιανά. Ωραία. Φαντάσου ότι είσαι η Ελλάδα. Ωραία. Και έχεις τη σημερινή την έκταση. Πολύ ωραία. Ωραία. Έρχονται κάποιοι, οι οποίοι κατοικούσαν σε αυτή τη χώρα, ας πούμε οι Ρωμαίοι, οι Ιταλοί. Θα κάνω μια πολύ ωραία αναλογία για σένα. Θα σου αρέσει. Κάνε κοινοποίηση και like. Έχουμε κι άλλα να πούμε. Λοιπόν, και έρχονται οι Ρωμαίοι και σου λένε, εγώ ήμουνα στο Ιόνιο. Έρχονται οι Αλβανοί και σου λένε, εγώ ήμουνα στην Ύπρο. Λέμε τώρα. Έρχονται οι Βούλγαροι και σου λένε, εγώ ήμουνα στην Μακεδονία. Έρχονται οι Τούρκοι και σου λένε, εγώ ήμουνα στη Θράκη. Ωραία. Και σου παίρνουν όλα αυτά τα μέρη. Έτσι. Γιατί αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Παλαιστίνη. Και μετά έρχεται η διεθνής κοινότητα να σε σώσει και σου λέει, άκου Ελλάδα, άκου. Ξέχνα την Αλβανία, εντάξει, ξέχνα την Ήπειρο, ξέχνα το Ιόνιο, ξέχνα το Δωδεκάνησα, ξέχνα Μακεδονία, ξέχνα Θράκη. Όλα αυτά πλέον κατοικούνται από αυτούς ξανά που τα κατοικούσαν πάλι ποτέ. Κάποτε. Γιατί έτσι θυμηθήκαν τώρα και έτσι γουστάρουνε. Λοιπόν, και σου λένε, κράτα εσύ. Θα σου πάρουμε και την Κρήτη. Γιατί κάποτε ήταν Οθωμανική και Αραβική. Πάει και Κρήτη. Ωραία. Και θα σου πούνε, πάρε Πελοπόννησο, στερεά Ελλάδα και Θεσσαλία και βούλωνε. Του μπεκεί ψιλοκομμένη. Εντάξει. Και λες τώρα εσύ, είναι δίκαιο αυτό? Να έρθουν οι Άραβες και να πούνε, έχουμε κάθε λόγο να διεκδικούμε την Κρήτη, ή η Αλβανία την Ήπειρο, ή η Βουλγαρία τη Μακεδονία και την Καβάλα, ή οι Τούρκοι τη Θράκη και ούτω καθεξής, ή οι Σκοπιανοί, ξέρω εγώ, να πούνε θέλουμε τη Φλόρινα και τον Κιλκής και την Καστοριά. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό συμβαίνει σήμερα στην περιοχή που λέγεται ΓΑΜΑ Γάζα. Αυτό συμβαίνει. Και αν για τον οποιονδήποτε λόγο τους κάνουνε κράτος, αν θα τους το κάνουνε αφού τους έχουν γενοκτονήσει, γιατί για να μην μπορέσουν να έχουν πληθυσμό, ξύπνα, για να μην μπορέσουν να έχουν πληθυσμό αρκετό, να μην μπορέσουν να μεγαλώσουν τα παιδιά αυτά, εντάξει, για να είναι περιορισμένοι πληθυσμιακά. Τόσο απλά βλέπετε είναι τα πράγματα. Και ο κόσμος συνεχίζει να έχει το χαβά του. Φυσικά οι Ορθόδοξοι της Ελλάδας, πρώτοι και καλύτεροι, πιστεύουν ότι το Ισραήλ θα μεγαλώσει, θα διονγκωθεί, θα δημιουργηθεί ένα χαρέτς Ισραήλ, ένα μεγάλο Ισραήλ, και στη συνέχεια, έτσι, αυτό το μεγάλο χαρέτς Ισραήλ, έτσι, τι θα κάνει? Θα πάει να πάρει την πόλη. Εντάξει. Αυτά είναι τα πράγματα. Αυτά είναι τα δεδομένα. Έτσι. Και ο κόσμος στην Ελλάδα συνεχίζει ακόμα μέχρι και σήμερα. Και για λόγους που πραγματικά δεν μπορώ να εξηγήσω και να καταλάβω, συνεχίζει και έχει και μάλιστα την συνεχώς
την ανανεώνει αυτήν την ματαιοδοξία του ότι οι Ισραηλινοί με κάποιον μαγικό τρόπο θα σου παραδώσουν αύριο μεθαύριο, ξέρω εγώ, την πόλη. Θα σου πω μακάρι να συνέβαινε κάτι τέτοιο, έτσι. Αλλά δεν νομίζω να γίνει αυτό το πράγμα. Δύσκολα θα γίνει κάτι τέτοιο. Βασικά δεν θα γίνει ποτέ κάτι τέτοιο. Εντάξει, αυτή είναι η γνώμη μου. Έτσι, δωρεάν παραχώρηση στην Ελλάδα. Γιατί, τι κάναμε κάτι. Θα μου πεις κάναμε κάτι. Είμαστε το βόρειο Ισραήλ ή αλλιώς το δεύτερο Ισραήλ. Εντάξει. Οπότε θα πούνε και οι δικοί μας εδώ, είμαστε τα αδέρφια σας. Εμάς δεν θα μας λυπηθείτε. Δεν θα μας δώσετε και εμάς κάτι από τα φιλέτα της Τουρκίας. Και ποιος είπε σένα ότι το Ισραήλ έχει σκοπό να τεμαχίσει την Τουρκία? Ένα παράδειγμα. Ποιος είπε σένα ότι το Ισραήλ έχει σκοπό να τεμαχίσει την Τουρκία ή ακόμα και η Ρωσία? Ειδικά η Ρωσία μέχρι και σήμερα έχει άρρηκτους δεσμούς. Εντάξει, άρρηκτους δεσμούς με την Τουρκία. Και από εκεί και πέρα καθίστε, σκεφτείτε μόνοι σας και απορρίστε με το ερώτημα που έθεσα από την αρχή της εκπομπής. Για ποιο λόγο οι Δυτικοί και οι Ευρωπαίοι δεν τιμωρούν το Ισραήλ ως οφείλουν και πρέπει να τιμωρήσουν, με αποκλεισμό διαπαντός από παντού, με σταμάτημα αν θέλετε ακόμα και οικονομικών παροχών, με σταμάτημα επίσης ροής φυσικού αερίου, πετρελαίου όπως έκαναν στους Ρώσους, με κυρώσεις, με περιορισμούς, με όλα αυτά, να είναι τα πράγματα πραγματικά δίκαια. Όχι. Το κάνανε στη Ρωσία. Δείτε τώρα εδώ. Το κάνανε στη Ρωσία. Που δεν είμαι πλέον, με ξέρετε έτσι, πλέον δεν είμαι υποστηρικτής της Ρωσίας και του Πούτιν. Αλλά έτσι όπως συμπεριφέρονται οι Ευρωπαίοι με κάνουν να πάω. Δηλαδή μόνο του πάει το πράγμα. Μόνο του πάει και είδατε χθες, έτσι, προχθές, που ο Σι Τζινπίνγκ με τον Πούτιν και με τον Κιμ κάνανε από κοινού παρέλαση και ο Σι Τζινπίνγκ έλεγε στους Δυτικούς και στους Αμερικάνους και στους Ευρωπαίους μέσες άκρες, τους έλεγε νόπανα, έτσι, νόπανα, καθίστε καλά, σας βλέπουμε, σας έχουμε στο νου μας, μεγαλώνουμε, αυξανόμαστε οικονομικά, στρατιωτικά, πολιτισμικά, με κάθε τρόπο. Έτσι. Και τελικά, τι κάνει η Δύση? Αυτές τις πληροφορίες που παίρνει από την Ασία και την Νότιο-Ανατολική Ασία, αλλά και την Κίνα, τις φιλτράρουν, πιστεύετε? Ούτε καν. Βλέπουν ότι η Κίνα και η Ρωσία μαζί με την Ινδία, έτσι, προφανώς, τα επόμενα 20 χρόνια θα είναι νούμερο 1 στον πλανήτη σε όλα τα επίπεδα. Και φυσικά, επειδή είναι καριολοκάριολοι, έτσι, με κάθε τρόπο προσπαθούν, είτε μέσω Αφγανιστάν, είτε μέσω Πακιστάν, να βάζουν μικρόβια, έτσι, μικρόβια, σε αυτές τις περιοχές. Θυμόσαστε όλοι ότι βομβαρδίσανε χωρίς λόγο την Καμπότζη και το Βιετνάμ. Χωρίς λόγο. Έτσι. Από εκεί και πέρα, για σκεφτείτε τι θα γίνει στο μέλλον. Γιατί και οι Ρώσοι δεν κάθονταν και δεν κάθονται φρόνημα. Αυτό να το ξέρετε. Ό,τι κάνουν οι Αμερικάνοι το κάνουν και οι Ρώσοι. Το αντιγράφουνε. Δεν χρειάζεται να υπενθυμίσω ότι αν κάποιος λέει π.χ. καλά έκαναν και μπήκανε στην Ουκρανία, στη Φιλανδία, στην Πολωνία
γιατί είχαν μπει οι Ρώσοι παλαιότερα? Δεν τους είχαν περάξει οι Πολωνοί, δεν τους είχαν περάξει οι Φλάνδοι. Εκεί φυσικά, όταν τα λέω αυτά στους φίλους μου, έτσι, το βουλώνουν και δεν λένε τίποτα. Ναι, άντε ψευτοεπικαλέσου κάποια επιχειρήματα για την Ουκρανία, οι Γερμανοί, οι Αζόφ, οι αυτοί, οι εκείνοι, η Κλίτσκο, η Μέρκελ, εντάξει, έτσι. Πάω πάσο. Σκεπτόμενο πλάσμα είμαι. Τα βλέπω όλα, διαβάζω τα πάντα. Εντάξει, άντε θα πω εκεί. Οι Πολωνοί, τι σε είχαν περάξει οι Πολωνοί? Σε είχαν περάξει? Όχι. Ναι, αλλά μπούκαρες. Έκανε συμφωνίες κατά το τραπέζι με Αμερικάνους και με Άγγλους και με Γερμανούς. Να πάρεις κομμάτι της Πολωνίας. Έτσι, τη Φιλανδία, η Φιλανδοί, ο πιο φιλήσυχος λαός πάνω στον πλανήτη, τι σε έκανε η Φιλανδία? Σε πείραξε σε κάτι? Όχι, μπήκες όμως. Μπήκες όμως. Έτσι. Και εκεί δηλαδή έφταιγαν οι Φιλανδοί. Κι όμως ψάχνουν πάντα να δημιουργήσουν ένα αφήγημα ότι ο άλλος φταίει. Πρόσεξε. Ο άλλος φταίει που εγώ μπήκα μέσα. Πρόσεξε. Ο άλλος φταίει που είναι 30 φορές μικρότερος από μένα σε πληθυσμό και σε στρατό και εγώ μπήκα μέσα. Καραγκιόζη, μαλάκα, καθυστερημένε, low IQ, ραδικιού, κάτω από το 50. Φταίνε οι άλλοι που μπήκε, έτσι, μια χώρα γίγαντας. Φταίνε, τι να πούμε τώρα, φταίει η Βενεζουέλα, φταίει η Βολιβία, φταίει η Κούβα, πάντα. Δεν φταίνε οι Αμερικάνοι. Δεν φταίνε οι Αμερικάνοι. Φταίνε οι Αμερικάνοι. Πότε, έτσι δεν είναι? Πάντα φταίνε οι μικροί. Προσέξτε αυτό. Πάντα φταίνε οι μικροί. Και για να είμαστε ειλικρινείς και δίκαιοι, έτσι όπως το βλέπουν οι white supremacists, αυτοί οι λευκοί φίλοι πάνω απ' όλα που είναι, έτσι, εγώ λευκός είμαι. Περνάω εγώ για λευκός, γιατί περνάω? Λοιπόν, έτσι όπως το βλέπουν αυτοί οι white supremacists, αυτοί με τη λευκή φυλή που έχουν πορωθεί, οι τυπάδες αυτοί, σύμφωνα με αυτούς δεν θα πρέπει να υπάρχουν άλλοι άνθρωποι πάνω στον πλανήτη. Ούτε Μεξικάνοι, ούτε Βολιβιανοί, ούτε Περουβιανοί, ούτε μαύροι, ούτε Ασιάτες, ούτε τίποτα. Κανένας. Το ότι φυσικά η Ασία επελάβνει, έτσι, το ότι η Ασία επελάβνει και την προκαλούμε συνεχώς, προσέξτε το αυτό. Το ότι η Ασία επελάβνει και την προκαλούμε συνεχώς με αυτά που κάνουμε, δεν ξέρω αν αύριο μεθαύριο θα μας βγει σε καλό και μας έρθουν εδώ και μας πούνε φτάνει. Φτάνει, κάνατε πολλά. Κάνατε πολλά και στους Άραβες, κάνατε πολλά και στους Ασιάτες και στους Καμποτζιανούς και στους Βιετναμέζους και στο Λάος, στους Λαοτινούς. Κάνατε πολλά. Πάρα πολλά. Έχει έρθει η στιγμή της νεμέσεως, της τιμωρίας σας. Εκεί να δω τι θα κάνουν οι Ευρωπαίοι. Καλό μεσημέρι.